όλους, είμαι ο Βάσκος Player και σήμερα σας δείξω πως χειρίζεται αυτή εδώ η εφαρμογή Music Free. Πρέπει να είστε σε ένα καλά συνδεδεμένο Wi-Fi και πάμε. Εδώ βλέπετε το δίσκο. Λοιπόν, πατάτε εδώ See Music, πατάμε το φάκο. Εγώ θέλω τώρα για παράδειγμα ύμνος Ελλάδος για παράδειγμα. Εθνικός ύμνος της Ελλάδας. Πατάμε αυτό εδώ το κίτρινο βελάκι. Bloopers are real. Wait till the end. Το χειρότερο πράγμα είναι οι διαφημίσεις. Βλέπετε εδώ που λέει download complete. Λοιπόν, πάμε στο τέτοιο. Μετά, παιδιά, μετά την καθάριση όλων, και πάμε εδώ στο Music Player. Πάμε και θα δείτε ότι θα είναι ήδη τέτοιο 13 τραγούδια. Εθνικός ύμνος της Ελλάδας. Λοιπόν, αυτά είναι. Couldn't beat our smile, I stirred up all the media. Secrets I don't wanna know, it's all mysterious.